Συρία. Ενωμένος ο λαός της χώρας στράφηκε ενάντια στον δικτάτορα Μπασάρ Αλ-Ασάντ, ο οποίος διαδέχτηκε την εξουσία παράνομα από τον πατέρα του επίσης δικτάτορα Χαφέζ Αλ-Ασάντ. Οι πολίτες αυτής της χώρας όμως δεν βγήκαν στους δρόμους οπλισμένοι, αλλά παρέταξαν ενάντια στην πολιτοφυλακή και το στρατό τα κορμιά τους. Το μόνο όπλο που είχαν και έχουν είναι η πίστη τους ότι αυτό το καθεστώς θα πέσει χωρίς όπλα. Έτσι όλες οι υπόλοιπες χώρες του κόσμου δεν θα μπορούσαν να τους κατηγορήσουν για τρομοκράτες και να τους καταδικάσουν ή να επιχειρήσουν πιθανώς με ανάλογο επιχείρημα εισβολή στη χώρα. Το τίμημα ήταν βαρύ για τους επαναστάτες, αφού στις διαδηλώσεις πυροβολούνται οι άοπλοι διαδηλωτές. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο στρατός εισβάλλει στις πόλεις με τάγκ και τις βομβαρδίζει, πνίγοντας την επανάσταση στο αίμα. Μέσα σε 6 μήνες έχουν σκοτωθεί, κατά τις εκτιμήσεις ακτιβιστών, περίπου 10.000 πολίτες, ανάμεσά τους γυναίκες και πάνω από 200 παιδιά. Κανείς δεν γνωρίζει τον ακριβή αριθμό των νεκρών, καθώς διαρκώς ανακαλύπτονται ομαδικοί τάφοι, ενώ υπολογίζονται στους 3.000 οι αγνοούμενοι. Και στις φυλακές βρίσκονται αυτή τη στιγμή 15.000 κρατούμενοι, οι οποίοι υφίστανται φρικτά βασανιστήρια, συχνά μέχρι θανάτου. Τα εγκλήματα της κυβέρνησης του Μπασάντ δεν έχουν προηγούμενο. Οι φρικαλαιότητες που διαπράττονται παγώνουν το αίμα. Οι Σύριοι δεν ζητούν από τους Έλληνες τίποτε άλλο παρά μόνο να ενώσουν τη φωνή τους με εκείνη των αγωνιστών της Συρίας. Από την κυβέρνηση ζητούν να απελάσει τη Σύρια πρέσβυρα και να ανακαλέσει τον Έλληνα πρέσβη από τη Δαμασκό. Έξω τώρα οι πρέσβεις από τη χώρα! Έξω τώρα οι πρέσβεις από τη χώρα! Έξω τώρα οι πρέσβεις από τη χώρα! Ελπίζω στη λίγη ανθρωπιά που έχει απομείνει στους Έλληνες, αλλά κυρίως ελπίζω στη μνήμη μας. Στη μνήμη ενός λαού που πάλεψε μέσα στους αιώνες για τη ελευθεριά και που γέννησε κάποτε τη δημοκρατία. Ο Ασάντ δεν εγκληματεί μόνο κατά των πολιτών του, αλλά και κατά της ελευθερίας και της αξιοπρέπειας των λαών. Είναι δολοφόνος για την ανθρωπότητα. Είναι ήδη νεκρός. Τον έχει πνίξει το αίμα του λαού του και η οργή όλου του πολιτισμένου κόσμου. Στη Συρία ξανά δημοκρατία. Λευτεριά στη Συρία! Λευτεριά στη Συρία! Λευτεριά στη Συρία! Ασάντ! Φασίστα!